Το λοιπόν, παιδιά, αποφάσισα να προσπαθήσω να χρησιμοποιήσω λίγη τεχνολογία και να σας δείξω κανένα δύο από τα returns που έχετε απορίες και πώς να τα κάνουμε. Νομίζω ότι είναι πιο εύκολο να τα κάνουμε έτσι, για να μπορέσετε να τα έχετε και να το κρατήσετε. Το λοιπόν, ξεκινούμε με το absence return που στέλνουμε του DO. Να προσέξετε, δείχνει annual leave με τις ώρες, δηλαδή εδώ έχει 4 μέρες άδεια, ίσως 48 ώρες. Τα sick leave που είναι με τις ημέρες, τα courses, αλλά μόνο τις ημέρες που είναι μες στην εβδομάδα. Δηλαδή αν πάει refresh a course, να είναι 4 ημέρες που να είναι σαν εδώ, που να είναι η Τρίτη, την Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή. Sorry, τα courses. Και εδώ detachments που δεν έχουμε. Εντάξει παιδιά, το λοιπόν, το μπορούμε να κάνουμε καταρχής, κάνουμε τον προηγούμενο μήνα. Δηλαδή έχουμε τώρα τον Ιούλη και θέλουμε να κάνουμε τον Αύγουστο. Κάναμε κανένα save as, Αύγουστο, ή να είναι ξεχωριστό να κάνουμε κανένα λάθος, να ξέρουμε ότι δεν θα σαντανώνουμε τον προηγούμενο μήνα. Το λοιπόν, τούτο που κάνουμε είναι πολύ εύκολο, είναι κάνουμε έναν έτσι, copy, αλλά προσέξτε όχι τον τελευταίο μήνα τέλεια του προηγούμενου, αφήνουμε έξω τον τελευταίο μήνα. Εντάξει, ένα copy και ερχόμαστε εδώ και κάνουμε έναν paste. Αλλά προσέξτε τώρα, έχουμε δύο φορές το τέλος του μήνας Ιούλη. Εδώ θα κάναμε την αλλαγή και θα βάλαμε Αύγουστο. Συγγνώμη, καλά. Και εδώ θα κάνουμε delete τους αριθμούς και αν θέλουμε να τα κάνουμε έτσι ωραία και ομόρφα, κάνουμε right click, format cells. Για κάποιο λόγο αναρχεί το computer μου, με μάγκωσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οκ, το λοιπόν. Και πάμε στο πιο. Επιλέγουμε, νομίζω, το χρώμα. Όχι, λάθος, ένα λεπτό. Νομίζω είναι τούτο το χρώμα. Είναι το ίδιο. Sorry παιδιά, τα χρώματα στο δικό μου computer είναι διαφορετικά από τα χρώματα της δουλειάς. Αλλά νομίζω καταλάβετε. Right click, format cells. Επιλέγουμε το χρώμα. Δεν έχω ακριβώς το ίδιο. Μόνο έτσι γίνεται. Μόνο έτσι γίνεται, σιγά σιγά. Πρέπει να το κάνετε κουτάκι κουτάκι. Ούψ, έκανα και εγώ λάθος. Έμπειρος. Νομίζω καταλαβαίνετε την ιδέα. Πάνω στο computer της δουλειάς επιλέγετε το χρώμα που είναι έτσι ανοιχτό πράσινο. Εντάξει. Το λοιπόν, θα πάτε στο shift roster και να κοιτάξεις του καθενού, σαν εμένα, το μήνα είχα 2 μέρες άδεια. Δηλαδή βάλω 24. Δεν είχα sick leave, ούτε course, ούτε ήμουν detached. Παράδειγμα τώρα, ο Γιώργος είχε 3 ημέρες άδεια, πάλι 30. Ήταν sick leave μια ημέρα, βάλαμε 1. Και πήγαν και κάναμε refresh a course που είναι 4 ημέρες. Βάλαμε 4. Και κάναμε το ίδιο του καθενού. Και να προσέξετε την ώρα που βάλουμε έναν αριθμό να πάμε στον κύριο τώρα και άρχισε τις άδειες του που είναι 216. Αν να προσθέσω 12, δηλαδή που αλλάζει τη ώρα, τις ώρες του. Έτσι είναι. Δηλαδή κάναμε και έναν save. Και το άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι να αλλάζουμε από κάτω
το chat για τους μήνες. Δηλαδή, αν πατήσω πάνω 2 φορές, κάνω τα highlight, μπορώ να τα αλλάξω και να βάλω Αύγουστο. Και που κάνω save, να κάνει save το Αύγουστο και τον βάλεις στο attachment πάνω σε έναν email και στέλνεις το στο group mailbox του αρχηγείου μας πάνω στην επισκοπή. Άντε παιδιά, νομίζω εξήγησα το όλα. Αν το καταλάβετε, πολύ ωραία. Αν όχι, ελάτε να με πείτε, ξέρετε που είμαστε. Άντε.